Εκφράζεται με τον όρο πάνω και κάτω Κάρπαθος ή πάνω και κάτω χωριά, με σημείο αναφορά στον βαθμό προσήλωσής τους στις παραδοσιακές αξίες, στοιχείο που διαμορφώνει την πολιτισμική τους ταυτότητα. Από τα πάνω χωριά ξεχωρίζει η Όλυμπος, που αποτελεί μια ιδιαίτερη πολιτισμική μονάδα στο νησί. Η Όλυμπος διακρίνεται για τα μουσικοχορευτικά της δρόμενα, τα οποία στον κύκλο του χρόνου αποτελούν σημαντικά κοινοτικά γεγονότα. Μέσα από αυτά, οι Ολυμπίτες, μόνιμοι κάτοικοι της Ολύμπου και της διαφοράς, θεολογικού χαρακτήρα, ανασυγκροτούν συμβολικά την κοινότητά τους και προσδιορίζουν κοινή τους ταυτότητα. Η τελετουργία του Ολυμπίτικου κλεδιού διαρθρώνεται σύμφωνα με ορισμένους κανόνες με την αποκλειστική συμμετοχή των ανδρών γύρω από ένα τραπέζι, με απαραίτητη διαδικασία του πιωτού και με όργανα τη τζαμπούνα, τη λύρα και το λαούτο. Αρχίζει από το μεγαλύτερο σε ηλικία συμμετέχοντα, ο οποίος τραγουδάει ένα τραγούδι του σειρματικού σκοπού. Στο σκοπό αυτόν τραγουδιώνται πολύστιχα στοιχηματικά τραγούδια. Μετά το σειρματικό, ο λιράρης παίζοντας τη λεγόμενη βόρτα μεταφέρει το τραγούδι στην τονικότητα του επόμενου σκοπού, πάνω στον οποίο οι συμμετέχοντες ταιριάζουν αφροσχέδιες διαλογικές μαντινάδες, παίρνοντας τη σκητάλη ο ένας από τον άλλο, εναλλάσσοντας κατά βούληση για τους σκοπούς. Πολύ συχνά ο αυτοσχεδιασμός προχωρεί στη διατύπωση ποιητικότατων στίχων. Η θεματική του διαλόγου, αλλά πιο απλά θέματα, όπως είναι οι ευχές, το καλωσόρισμα, συνεχίζει με την διατύπωση απόψεων ιδεολογικών, κοινωνικοπολιτικών, την άσκηση κριτικής για να ενταθεί κάποιες στιγμές από τη θλίψη που φέρνει η θύμηση των φίλων και συγγενών που έφυγαν από τη ζωή. Το γλέντι έχει δύο εκφάνσεις, μια τελετουργική, επίσημη, που συνδέεται με τη γιορτή της Εκκλησίας ή με τα γεγονότα του κύκλου της ζωής και τελείται στον ανοιχτό έξω χώρο ή στο μέγαρο, και μια ανεπίσημη που τελείται στον κλειστό χώρο του καφενείου για ψυχαγωγικούς λόγους. Στην επίσημη εκδοχή του, το γλέντι καταλήγει με τη συμμετοχή ολόκληρης της κοινότητας στο χορευτικό τρίπτυχο Σιανός Γονατιστός Πάνω Χορός. Αλλά και στο καφενείο το γλέντι πολύ συχνά καταλήγει στον Πάνω Χορό.